Στο προηγούμενο βίντεο μου ζητήσατε Thug Slime, οπότε σήμερα θα δούμε τα κουρέματα του Thug. Όπως βλέπετε εδώ, έχει κουρέψει τα μαλλιά του από πάνω, δεν ξέρω αν θυμάστε, γενικά ο Thug είχε braids, είχε κοτσιδάκια, δεν μου άρεσε πάρα πολύ το προηγούμενο στυλ. Βέβαια τα τελευταία χρόνια, ειδικά στο εξωτερικό, έχουν επανέλθει πάρα πολύ τα braids, ειδικά με design στο πλάι, οπότε ίσως και γι' αυτό να το έκανε. Βέβαια το συγκεκριμένο κούρεμα μου αρέσει πιο πολύ, πάμε να δούμε και μερικές ακόμα φωτογραφίες για να καταλάβουμε ακριβώς πώς έχει κουρέψει τα μαλλιά του. Εδώ πιστεύω μπορείτε να διακρίνετε όλοι πόσο ψηλά είναι το σβήσιμο και το μήκος του μαλλιού του στο πάνω μέρος του κεφαλιού. Βέβαια είναι λίγο αχτένιστο το μαλλί του πάνω, γι' αυτό φαίνεται έτσι. Γενικά μου αρέσει πάρα πολύ το συγκεκριμένο κούρεμα. Θα το έβαζα ένα πιο υψηλό βαθμό. Εάν είχε κάνει ένα mid fade, να μαυρίζει λίγο περισσότερο πιο χαμηλά, τόσο ψηλά όσο είναι το σβήσιμο δεν μου αρέσει. Γι' αυτό το λόγο θα τον βάλω ένα 7 στα 10, αλλά ξαναλέω, εάν είχε ένα mid fade θα τον έβαζα ένα πολύ πιο υψηλό βαθμό.